Γεια σας. Καλησπέρα. Εμείς είμαστε εδώ να σας μιλήσουμε για τις σχέσεις. Δεν είναι η δική μας ιστορία. Μην νομίζετε βέβαια ότι τα πράγματα στον έρωτα έχουν αλλάξει και πάρα πολύ από τότε. Η ιστορία των ερωτικών σχέσεων είναι διαχρονική. Όχι και διαχρονική. Διαχρονική, Αντωνάκη μου, διαχρονική. Τα ξεχνάς τα δικά μας? Εγώ, κυρία μου, σε κυνηγούσα με το ποδήλατο πίσω από το τραμ 2 ώρες. Και να τι έπαθε. Αν δεν ανέβαινες όμως, αν δεν με έβλεπες, αν δεν σε έβλεπα κι εγώ και γνώριζα κάποιον άλλον, τι θα γινότανε? Αγλίτωμα. Όλοι μας δεν έχουμε αναρωτηθεί πώς θα ήταν η ζωή μας αν συναντούσαμε το μεγάλο έρωτα. Όλοι δεν έχουμε σκεφτεί άραγε πόσο τυχαία συμβαίνουν όλα. Το κάθε λεπτό λοιπόν, η κάθε στιγμή, η κάθε μικρή απόφαση μπορεί να αλλάξει τη ζωή μας. Εγώ δεν πιστεύω στη μία. Αχ, Αντωνάκη μου, μία ερωτική ιστορία σε όλες τις εποχές, σε όλες τις ηλικίες. Τι πιο απλό. Η αλήθεια είναι ότι το πιο απλό είναι και το πιο δύσκολο.